να σε πιάσω, αλλά πώς χάνεσαι όπως χάνεται στο φως. Άστρο που έχει πάει να πλήσει πάνω στην πυρπολημένη δύση. Η αγάπη ήρθε από μακριά σαν γιορτή, σαν φόβο, σαν σκιά. Έχει ο κίνδυνος την ομορφιά του, τη ζωή φωτιά ή του θανάτου. Η ζωή μ' αμάρτησε, γιατί η καρδιά μου αγάπησε τη σκοτεινή ματιά σου. Εδώ η ζωή μου άγιασε, ο έρωτας μου βράδιασε δίπλα στον έρωτά σου. Σε βράδυ γιορτινό δίνω το ρυθμό και εσύ τραγούδα. Τι έγινε, τι σου είπε ο Έμερ? Ήταν έτοιμος για να σκάσει. Ήθελε να σε δει όμως. Άσπα τι λένε. Μην κάνεις κουβέντα ακόμα στον Αργυρέ. Είπαμε, αυτά είναι τα μυστικά μας. Τη βέρα σου, δεν τη φοράς? Την ξέχασα. Τη βγάζω στη δουλειά. Άσπα! Τι! Μακριά από το μικρό. Αυτό μόνο. Μια με τον άλλον, μια με τον άλλον! Σ' αγαπάω, σ' αγαπάω. Τα υπάρατα μου. Του μίλησες? Ναι. Του τα είπα όλα. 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 Ότι σε πηδούσα. Όλα. Ότι σε πουτάνα. Όλα. Ότι τον είχες για πλάκα. Ότι τον αγαπάω και ας μην το αξίζω. Οι άνθρωποι μια φορά αγαπάνε έτσι. Τίποτα δεν μπορεί να αλλάξει. Εγώ μπορώ να τα αλλάξω. Εσύ? Αυτή τώρα θα έχει βρει άλλον. Εδώ δύο μέρες. Μην αφήσεις να μας χαλάσει το σπίτι, πουτάνα. Έγινε κάτι μεταξύ σας? Δεν ξέρεις? Όχι, δεν έχω καταλάβει κάτι. Μπήκανε στη μέση τρίτη και μας ανακατέψανε. Είπανε λόγια. Τι είπανε δηλαδή? Και με τα δύο αδέρφια. Και ήξερε ένας για τον άλλον. Γι' αυτό έχει γίνει τόσο χαυγάς. Και η Βασιλική, η κυρία? Δεν τολμάς. Θέλεις να παραδεχθώ ότι σε βλέπω στον ύπνο μου? Ότι πληγώθηκα, παραγωνιάστηκες? Εντάξει, τα παραδέχομαι όλα. Αλλά δεν μπορώ να χωρίσω τον Αργύρη. Θέλω κάπου να χαρίσω τα καινούργια μου φιλιά. Ποιο το τι να μου κάνει, η αγάπη είναι χαρμάνη και μου τέλειωσε. Όσοι φύγαν έχουν φύγει, έγινε η ζωή πιο λίγη, μα ποτέ τέλειωσε. Νύχτα πες μου τι θα πάθω, ρίξε φώτα να σε μάθω. Ρίξε λάσο για να πιάσω μια σκιά. Θέλω κάπου να χαρίσω τα καινούργια μου φιλιά. Νύχτα πες μου τι θα πάθω, ρίξε φωτά να σε μάθω. Ρίξε λάσο για να πιάσω μια σκιά.
Θέλω κάπου να χαρίσω τα καινούρια μου φιλιά. Ωπα, Ηλία, σιγά, σιγά, σιγά τον υπολογιστή. Βάλε και το καλώδιο, έτσι. Τα βιβλία, βάλε τα όπως όπως. Δεν έχει καμία σημασία. Τελειώνει οι κούτες, κύριε Σπυρό. Έχω στο αυτοκίνητο. Πάω να φέρω. Τι είναι όλα αυτά, ρε Σπυρό. Γιατί δεν το σκέφτεσαι λίγο. Φεύγω, Βασιλική. Δεν πάει άλλο. Γαμώτο, τι άλλαξε μέσα σε λίγες μέρες? Δεν αντέχω αυτό το σπίτι. Δεν αντέχω τους ανθρώπους, αρρωσταίνω. Τι λες τώρα? Εδώ γεννήθηκες. Εδώ μεγάλωσες. Έλα, τελειώνε με τα βιβλία, να αρχίσουμε και τα ρούχα. Εδώ είναι ο πατέρας σου και ο αδερφός σου, η οικογένειά σου. Ο μόνος άνθρωπος που αξίζει εδώ μέσα είσαι εσύ. Και απορώ δηλαδή πώς τους αντέχεις τόσα χρόνια. Δεν μπορώ να καταλάβω τι άλλαξε μέσα σε λίγες μέρες. Άρα, Βασιλική. Είσαι τόσο αθώα. Φεύγει. Θα μείνουν μαζί. Την αγαπάει και δεν υπολογίζει τίποτα. Ούτε οικογένεια, ούτε περιουσία, ούτε κανένα. Ευτυχώς που δεν είναι εδώ, Αργύρης. Μα είναι παράλογο να αφήνει έτσι το σπίτι του και να φεύγει. Δεν ξέρεις τι έχει συμβεί και ποιος θέλει. Τι, πες μου να καταλάβω. Όχι, Βασιλική. Θα σου πω εγώ. Πού είσαι, ρε? Έλα να φορτώσουμε. Εδώ είμαστε έτοιμοι. Έλα. Τι τρέχει εδώ, για πού το βάλαμε? Φεύγω. Παίρνω τα πράγματά μου και φεύγω. Φεύγεις και πας πού? Να με κοιτάς στα μάτια όταν σου μιλάω! Πού δεν είσαι ότι πηγαίνεις? Αυτό είναι το σπίτι σου. Αυτό είναι το σπίτι των Βραχνών. 4 γενιές μεγάλωσαν εδώ πέρα. Εσύ ποιος θα δεις ότι είσαι και φεύγεις? Ποιο ρώτησες? Δεν μένω πια εδώ. Δεν πάει άλλο. Όποιος φεύγει από αυτό το σπίτι, δεν το λένε πια Βραχνό. Δεν με νοιάζει τίποτα. Ούτε το όνομα, ούτε περιουσία. Να φύγω θέλω. Να ξαναρχίσω από την αρχή. Άκουσε, μικρέ. Τι κοιτάτε εσείς? Πάρε τον δρόμο! Εγώ είμαι ο πατέρας σου. Θυμήθηκες ότι υπάρχω και αποφάσισες να μου μιλήσεις? Άκουσέ με. Δεν πρόκειται για την περιουσία. Για τη γη πρόκειται. Ματώσαμε για αυτή τη γη. Κι εγώ την έχω δουλέψει. Αλλά δεν αντέχω άλλο πια τους ανθρώπους. Χωρίς γη είσαι ένα τίποτα. Ούτε άνθρωπος, ούτε αφεντικό. Δες προσποίηση, ε!
Είδες άδειασμα. Καλός είναι, καλός. Και τώρα κοντρολάρι. Πρόσεξε. Πρόσεξε το δεξί του. Πω, πω, φαρμάκι, έτσι. Είναι παίκτης με αντίληψη, ρε πρόεδρε. Αυτός παίζει εδώ πέρα και έχει το μυαλό του πίσω. Βλέπει πίσω, δηλαδή. Έχει μάτια και στον κόλο. Να μου θυμηθείς. Αυτός ο παίκτης έχει μέλλον, πρόεδρε. Το κινητό σου, πρόεδρε. Ε, έλα εδώ στο γήπεδο, είμαι στην προπόνηση με εδώ. Έρχομαι, έρχομαι. Φεύγω. Ποιος με δακομίζει. Έλα, συνεχίζουμε. Αυτά πράγματα κάτω, ρε. Φύγαμε εδώ. Μην ανακατεύεσαι, αργέρε. Εδώ είναι το σπίτι μας και δεν φεύγει κανένας. Εγώ έχω φύγει. Και δεν θα αφήσω τίποτα δικό μου. Δεν υπάρχουν δικά σου και δικά μου. Τα πάντα ανήκουν στην οικογένεια. Αυτά τα έχω πάρει εγώ. Κι εγώ το δικαίωμα. Με τι λεφτά. Της οικογένειας, την περιουσία. Τα πράγματα δεν θα πάνε πουθενά. Δεν μπορείς να με κρατήσεις πια, Αργύρη. Έχω φύγει. Είμαι αλλού. Εγώ για τα πράγματα μιλάω. Εσύ είσαι ελεύθερος να πας όπου θες. Εντάξει. Θα γίνει πάλι το δικό σου. Θα μείνουν εδώ! Δεν θα τα πειράξει κανείς! Χαιρετισμού στο σπίτι! Πάει κι αυτός. Έφυγε. Εσύ πόσο θα ζήσεις εδώ. Τι ζωή θα κάνεις. Όταν κάνω το παιδί μου θα αλλάξουν όλα. Τίποτα δεν πρόκειται να αλλάξει. Μόνο όσοι φύγουν μπορούν να τη γλιτώσουν. Σταμάτα. Εδώ υπάρχει μόνο θυμός και φωτιά. Παιδιά, ελάτε, έχει μεγάλη πλάκα. Έχουμε δουλειά. Κοίτα. Πάλι φωτογραφίες. Ήθελα να τις έχω σε μεγάλες, για κορνίζα. Αυτή εδώ είναι από ξύλο τρανταφυλιά. Και αυτή εδώ σημαίνει. Πολύ καλές. Θα πάρεις μία για το δωμάτιό σου. Α, αυτή. Όχι, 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 κάτσε. Καλύτερα αυτή εδώ, που χορεύεις. Πω, πω. Εδώ είσαι. Πάρα πολύ καλός. Ναι. Στη μάνα σου, βρε, έστειλες φωτογραφίες. Όχι, το ξέχασα. Α, το ήξερα. Ήμουν σίγουρη. Θα στείλω εγώ. Έχω βάλει. Για το θείο Ισμαήλ, τα ξαδέρφια σου, έχω υπολογίσει 10 για τον καθένα. Πολλές δεν είναι. Μη μου κόβεις τη χαρά.
Δεν θα αργήσω. Στο σούπερ μάρκετ πάω και θα γυρίσω. Να είστε έτοιμοι, μην πιάσετε το τάβλι. Πώς θα κάνουν αυτά, ρε. Δεν χτυπάνε. Α, και εσύ να βάλεις πουκάμισο. Σου έχω μέσα καθαρό, σιδερωμένο. Κάτσε, θα έρθω κι εγώ. Περίμενε, Ηλία. Πήγαινε εσύ. Έλα. Τι ρε. Πρέπει να κανονίσουμε το γάμο. Βγαίνετε μαζί, κοιμόσαστε μαζί. Αυτά τα πράγματα συζητιούνται. Εγώ δεν έχω πρόβλημα, αλλά για τους δικούς μας. Για τον κόσμο. Εντάξει, να το κανονίσουμε. Να πούμε στις 15 του μηνός. 15 είναι νωρίς. Να βρούμε ένα σπίτι, να είμαστε έτοιμοι. Σπίτια υπάρχουν όσα θες. Χθες ξενικιάστηκε ένα δίπλα στο σούπερ μάρκετ. Πήγα, το είδα. Ωραίο. Πολύ ωραίο. Τέλος πάντων. Αυτές οι δουλειές είναι για λίγο χρόνο. Όλα είναι έτοιμα. Να πούμε 22. Κάνεσαι κύριο πατέρα, συγκλαδεύεις. Γιατί δεν λες τα παιδιά. Εδώ δεν εμπιστεύουμε εσάς. Τους εργάτες δεν πιστευτώ. Είναι μια φορά να τους το δείξεις, θα το μάθουνε. Το κλάδεμα το κάνει το αφεντικό. Είσαι αφεντικό. Ορίστε. Ποιο. Αυτό εκεί. Τι. Πιο κοντά στον κόμπο. Δεν μου λες, με το μικρό τι γίνεται. Έχει τρελαθεί τελείως. Ο πρώτος του έρωτας και έχει πέσει με τα μούτρα. Μάλιστα. Αυτό που φοβόμουν. Τι σώη γυναίκα είναι. Τραγουδίστρια σε νυχτερινό κέντρο. Τσούλα τελείως. Και πώς μπήκε ανάμεσά σας. Εγώ δεν την γνώρισα. Έτσι, να πάρει μπροστά. Την είχες πριν εσύ, έτσι. Και το έμαθα. Αυτή του το είπε. Μου έχει πάρει τα πάνω χέρι. Κατάλαβα. Γι' αυτό τα μάτια του πετάνε φλόγες. Σαν να μας μισεί όλους. Δεν μου λες, η Βασιλική ξέρει τα δικά σου παρεδώσε μαζί της. Όχι. Μαθαίνονται αυτά, αργύριοι. Εγώ λέω να πάρεις τη γυναίκα σου και να φύγετε μερικές μέρες. Μέχρι να τελειώσει η θεραπεία. Δεν μπορώ να φύγω τώρα, ρε πατέρα. Πρέπει να είμαι εδώ. Μην υποτιμάς τη Βασιλική. Δεν είναι αρνάκι. Εκείνη προσπαθεί να πιάσει παιδί και εσύ τριγυρνάς με τις τσούλες. Θα τον μαζέψω εγώ τον μικρό. Το ξέρω καλά. Άκουσε. Μην αφήνεις μια γυναίκα να μπει ανάμεσά σας. Η περιουσία, τα χτήματα σας χρειάζονται και τους δυο. Εσύ είσαι ο μεγάλος. Κάνε ένα βήμα πίσω. Εγώ την όπιστη δεν την ξέρω. Να πάρει ο διάολος. Της ματάρης της σαν και εμένα. Είμαι ευτυχισμένη. Και όχι τόσο για το γάμο. Αλλά κυρίως γιατί μου το πρότεινες εσύ. Και γιατί δεν το είπες πρώτα σε μένα. Πού ξέρεις αν εγώ σε θέλω. Ναι. Τι είναι αυτά, ρε Αργύρη, πώς γίναμε έτσι. Μα δεν είδες τη Λάκη το κολόπεδο. Δεν την αντέχω όλη αυτή την κατάσταση. Ούτε εγώ.
αγνώριστος έχει γίνει ο πιτσιρικάς. Το παρατραβάς όμως κι εσύ. Όχι, θα αφήσω την καριέρα να μας χαλάσει το σπίτι. Άμα θέλει τσαπουκάδες, ξέρεις. Τέλος πάντων, αρκετά ασχοληθήκαμε με αυτό. Αν δεν αξίζει σχέση, δεν θα κρατήσει. Σωστό. Χρόνια πολλά, κουμπούκι μου. Να μου τα εκατοστήσεις. Νόμιζα ότι το είχες ξεχάσει. Ευχαριστώ. Τι είναι αυτό? Κοίτα, για δαχτυλίδι μου το δώσανε. Τώρα για πες μου κι εσύ. Ωραίο. Φόρεσε το. Πάμε να φύγουμε. Πού να πάμε? Ταξίδι. Μακριά, έξω, στο εξωτερικό. Όπου θέλεις, πού θέλεις. Αφού έχουμε το ραντεβού με τον γιατρό. Αύριο. Θα φύγουμε μεθαύριο. Και σε 15 του μήνα γυρίζουμε. Σε πάω στο Παρίσι. Όπου. Ναι, Αργύρη μου. Να φύγουμε. Να πάμε οπουδήποτε. Ας θέλω αύριο για τα εισιτήρια. Φόρεσε το. Είναι κάπως επίσημο. Άντε ρε που είναι επίσημο, φόρεσε το. Μου είναι και λίγο φαρδί. Θα το στενέψουμε, φοράτε. Ηλία, τι έγινε, ρε. Κύριε Αργύρη, δεν μπορώ να βρω τα ανταλλακτικά για το τζιπ. Πήρα τηλέφωνο την προσωπία, αλλά δεν υπάρχει τίποτα. Εντάξει, δεν το βιάζομαι. Θα φύγουμε ένα ταξίδι έξω, οπότε θα το χρειαστώ. Να σου πω. Θέλω να πεταχτείς μέχρι τη Λάρισα στο γραφείο του Τσάρτανα. Έχω κλείσει δύο εισιτήρια. Σήμερα όμως, έτσι. Καταπληκτικό, ε! Καλά, αυτό έχει σίγουρα πάνω από 800. Όχι ευρώ, χιλιάρικα. Ωραίο είναι, αλλά κάπως κυριλέ. Άσε ρε! Καλά, έχεις βρει τον καλύτερο. Δεν θα κάνεις γιορτή? Ύστερα από όλα αυτά που έγιναν με το Σπύρο, δεν έχω καμία διάθεση. Μα τι γίνεται με αυτό, να έχει πάθει πλάκα όλος ο κόσμος. Κυκλοφόρησαν τα νέα. Α, καλά. Βέβαια, αφού έχουν κάνει μαζί εμφανίσεις. Αυτός πηγαίνει στο κέντρο. Ναι. Και τι λένε? Τι λένε? Πως τα καλύτερα παιδιά την πατάνε χειρότερα. Σαν μπροτάριδες. Κανονικό διαμάντι, ε. Δες το φως. Εμένα πάντως μου φάνηκε συμπαθητική και ειλικρινής. Τον αγαπάει πραγματικά το Σπύρο.
Έχει αγαπήσει αυτή κόσμο. Παντρεμένους, ανήπαντρους, δεσμευμένους, πολύ πράγμα. Τελικά, ό,τι και να λένε, η καλύτερη πέτρα είναι αυτή, χωρίς χρώμα. Τέλος πάντων, εγώ πιστεύω ότι σε αυτές τις καταστάσεις πρέπει να αποφασίζει κανένας μόνος του. Είναι περπατημένος ο Αργύρης, ξέρει από αυτές. Αυτό είναι, να έχεις άντρα με γούστα και λεφτά. Λοιπόν, πες μου για το ταξίδι. Παρίσι, ε. Έλα ρε Σπύρο, από μένα κρύβεσαι. Πήρα μεγαλύτερα χήμα αυτά που έγιναν χθες. Θέλω να σε δω. Θα φύγουμε αύριο ταξίδι. Θα σου πω. Κοίτα, ανεξάρτητα με το τι έγινε με τον Αργύρη και τον πατέρα σου, ξέρεις πόσο σ' αγαπώ. Έλα να τα πούμε. Σε φιλώ. Γεια. Πάτε ταξίδι. Ναι. Λέμε να φύγουμε για λίγες μέρες. Στο Παρίσι, ε. Στο Παρίσι. Έχετε ξαναπάει. Ήταν το ταξίδι που κάναμε μετά το γάμο μας. Ωραίο το Παρίσι. Έχω δει φωτογραφίες. Σαν ψεύτικο είναι. Δική σου ιδέα ήταν. Του Αργύρη, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Πάμε να ξεφύγουμε για λίγο. Από τι, Βασιλική? Τα ταξίδια δεν αλλάζουν τη ζωή. Πάλι στα ίδια θα γυρίσεις. Πήγαινε, Ηλία. Τι περιμένεις πια? Τη ζωή μου προσπαθώ να φτιάξω. Τη σχέση μου. Εγώ καταλαβαίνω πολύ καλά τον κύριο Σπύρο που έφυγε. Εδώ. Ο ίδιος είσαι. Αλλά και αλλιώτικος. Εσύ πώς τα πας? Αντέχεις? Εντάξει. Κάνω υπολογισμούς. Κάνω τα χρόνια, μήνες, τους μήνες, μέρες. Άμα έχω χέφι, κάνω τις μέρες, ώρες, τις ώρες, λεπτά. Κουμπλάρει το μηχανάκι. Τα λεπτά περνούν γρήγορα. Οι ώρες αργούν. Φάτι μούτι. Τρελαμένος είσαι. Δεν κοιμάμαι καλά. Αλλά είναι οι άλλοι που αυτοκτονούν. Αυτοί κοιμούνται καλά, κανένα πρόβλημα. Εσύ τι έκανες? Αραβωνιάστηκες εμάδα. 22 του μηνός, παντρεύομαι. Χαρά η Σίλβα.
Και είσαι ακόμα στο βραχνό. Ναι. Δεν ξεκολλάς εσύ από εκεί. Είναι εντάξει. Πληρώνουν καλά. Είναι και όρωτας εκεί. Είναι αλλιώς. Τι? Έλα ρε τώρα. Για τη κυρία λέω. Τη βασιλική. Ξέρεις τώρα. Κόφτω. Φωνιάς είμαι, όχι τυφλός. Καλά νομίζω ότι κρυβόσουνα. Ε, μπάμε κανες. Και μόνο που την κοίτασες καρφωνόσουνα. Εκείνη σου μίλαγε και εσύ κοκκίνιζες. Σταμάτα. Κουνιέται πάντως η κυρία. Κουνιέται. Έχει το διάβολο μέσα της. Τι έκανες ρε. Δεν μου πεις ότι τι κατάφερες. Φεύγω. Α, καλά, εδώ μιλάμε για αγάπη, ε. Πάντως κοίτα μην καταλάβει τίποτα ο Σαϊμίλ. Γιατί χαζός, χαζός, αλλά άμα τα πάρει έμπλεξες, φίλε. Το μόνο που αισθάνομαι είναι ανακούφιση. Αλήθεια, μόνο αυτό. Ναι, αλλά δεν χωρίζεις έτσι μία μέρα τον πατέρα σου και τον αδερφό σου. Το ξέρω, είναι περίεργο. Όλα αλλάξανε, σαν κάποιος να γύρισε το διακόπτη. Εσύ τον γύρισες. Δεν ήξερα τι υπήρχε. Διακόπτης. Με την άσπα το βρήκα. Μην περνάς για ψώνιο. Ξέρω ότι μπορεί να μην κρατήσει πολύ. Έχουμε διαφορές, το βλέπω. Χθες ανακάλυψα ότι τρώει τα μακαρόνια με άσπρη σάλτσα. Την πάτησες χοντρά. Και το χειρότερο βάζει και σκόρδο. Α, Χριστέ μου. Και είναι κι άλλα. Δεν σε αρέσουν οι μελιτζάνες. Δεν τρώει μήλα. Πού τι βρήκες, ρε παιδί μου. Χθες βράδυ μαγειρέψαμε χωριστά. Αλλά την αγαπάω. Μόνο που ζω δηλαδή αυτή την περιπέτεια, αξίζει. Λάμπεις ολόκληρος. Το μόνο που μου λείπει είναι τα χωράφια. Όχι περιουσία, η γη. Οι αμπελώνες, οι μιλιές, τα χωράφια με το τρεφίλι, το κέικ που έφτιαχνες τα απογεύματα. Και μόνο που σκέφτομαι τώρα έχουν αρχίσει κλάδια, με τρώει το χέρι μου. Μακάρι να βρουν ανθρώπους να το κάνουν σωστά. Άστος. Θα καταλάβουν την αξία σου. Πάμε σπίτι. Να φτιάξω μια μακαρονάδα. Ναι, αλλά στις 10 πρέπει να είμαι πίσω να κάνω την ένεση. Ε, θα είσαι. Θα χαρικιάσω πολύ να σε δει. Έλα, προλαβαίνεις. Εντάξει. Τον πήρες, έτσι. Παράδομαι. Τον πήρες από το σπίτι του και νομίζεις ότι κέρδισες, ε. Φύγε από τη μασή. Τι κούνιασε, μωρή βρωμιάρα, ε. Τι κούνιασε. Πήρες το βραχνό από το σπίτι του, ε, μας αναστάτωσες. Τι θες και να κατέβασαι, ε. Τι θες, ε, τι θες να σου παντρευτεί μήπως. Φύγε, θα φωνάξω στην αστυνομία. Θα ζητήσει. Εδώ, μωρή, που σου μιλάω. Θα σε βαρεθεί, θα σε χορτάσει και θα σε παρατήσει. Τον αγαπάω. Δεν θα σε αφήσω να μπλεχτείς. Πώς σε έχουν πάρει, μωρή, από την αγιά. Από τη Λάρισα πόση. Από το Βόλο. Λογαριασμό κρατάς. Μη με πλησιάζεις. Τι άλλα κόλπα θα κάνεις για να το κερδίσεις. Τι κλαις, μωρή βρωμιάρα, τι κλαις, ποιος θα σε λυπηθεί. Νομίζεις μου πήρες τον αδερφό, ε. Το κέφι του κάνει. Τι σκέφτεσαι να κάνεις. Τι λες να καθώ. Μίλησα κιόλας με τον Χρυστολουκά. Ξέρεις αυτόν τον Παναγιώκα που έχει 5.000 στρέμματα. Χαμός. Εγώ πιστεύω ότι σε κανένα μήνα ο Αργύρης σου ζητήσει να γυρίσεις πίσω. Δεν θα το κάνει. Τι γίνεται με αυτά τα μακαρόνια. Και να το κάνει δηλαδή, εγώ δεν γυρίζω πίσω. Τώρα αυτό είναι εγωιστικό, δεν μπορώ να το καταλάβω. Ξέρω εγώ που σου λέω. Εγώ και η Άσπα. Δεν χωράμε εκεί μέσα.
Κόλλησε. Είναι έτοιμα τώρα. Είναι. Κάτσε, κάτσε, ανοίγω εγώ. Έρχομαι, κορίτσι μου, έρχομαι. Πώς κάνεις έτσι? Έτοιμα είναι. Τι έγινε? Τι έγινε, κορίτσι μου, πες μου, τι έγινε? Θα περίμενα. Ποιος, πού? Αυτός, ξέρεις, βγαίνοντας από το σούπερ μάρκετ. Με περίμενε. Ποιος? Σε χτύπησε? Πες μου, ξακούμπησε. Με έβριζε. Ήταν έξαλλος. Είναι επικίνδυνος. Ποιος είναι αυτός, να πας στην αστυνομία? Τι σου είπε? Λέγε. Δεν τον έχω ξαναδεί έτσι. Σπύρο, φοβάμαι. Πρέπει να φύγουμε. Φοβάμαι, σε παρακαλώ. Γιατί σας απειλεί? Ποιος είναι αυτός, Σπύρο? Δεν πάει το μυαλό σου πουθενά? Δεν είναι που σε άρεσε τίποτα? Ο Αργύρης, Βασιλική. Αυτός το έκανε. Τι? Δεν μπορεί. Δεν ξέρεις τι μπορεί να κάνει ο Αργύρης. Λες ρε Σπύρο, δεν έχει λόγο. Εντάξει, είναι στενοχωρημένος, αλλά... Είναι επικίνδυνος, Βασιλική. Μα τον αδικείς, γιατί να το κάνει? Πες γιατί. Πες, να κατάλαβε τι γίνεται. Εντάξει, δεν χρειάζεται, όχι. Τίποτα, τίποτα. Πέφτεις γιατί θα της πω εγώ. Όχι. Να καταλάβει γιατί σε μισεί. Τι σημαίνει αυτό? Γιατί μας κυνηγάει? Τι λες ρε Σπύρο? Τι συμβαίνει, άσπα? Θα πάρω τον πρώτο. Όχι, όχι ρε Σπύρο, όχι ρε γαμώτο. Σε παρακαλώ, δεν αντέχω άλλες φασαρίες. Σε παρακαλώ. Τι συμβαίνει με τον Αργύρη? Πες μου να καταλάβω, πρέπει να ξέρω, λέγε. Είχαμε σχέση. Εσύ και ο... Από πότε? Τι σημασία έχει? Το ξέρεις κι εσύ. Πότε έγινε αυτό? Πριν από λίγους μήνες. Λίγο πριν γνώρισα το Σπύρο. Τότε που έκανα την πρώτη προσπάθεια για το παιδί. Άστα, σε παρακαλώ, άστα. Όχι. Σήμερα πρέπει να τα μάθω όλα. Thank you.
έγινε πάλι. Τι είναι αυτά. Σου μιλάω, Μπουμπού. Παράτα με. Τι είναι αυτά, παιδί μου. Τι σπάς. Τα όνειρά μου. Τις προσπάθειες μου. Τι λες, μωρέ. Αφήσε με. Αφήσε με. Τι έγινε πάλι. Τι έχεις, δεν πιάσε ξαφνικά. Γεννήσεις για το παιδί. Δεν υπάρχει πια παιδί. Τι λες, μωρέ. Δεν υπάρχει πια σχέση. Δεν υπάρχει τίποτα. Τα έμαθα όλα. Και σε συχαίνομαι. Όπως σε συχαίνεται και ο Σπύρος και η Άσπα. Τι σου είπα αυτή η πουτάνα. Λέγε. Λέγε. Τα πάντα. Εσύ την πίστεψες. Ότι εγώ ήμουν έγκυος και εσύ έτρεχες μαζί της. Καθίσες και άκουσες αυτή τη βρώμα. Κάναμε σχέδια για το παιδί και εσύ με κεράτωνες. Πάρτο. Πάρτο, δεν θέλω τίποτα δικό σου. Πάρτο, πάρτο, σκάστε, σκάστε. Θα το κάνουμε το παιδί. Ποτέ. Και μόνο που το σκέφτομαι με πιάνει αηδία. Σε συχαίνομαι. Δεν έχεις να πας πουθενά. Αυτή η ιστορία έληξε. Θα μείνεις εδώ και θα ξαναρχίσουμε από την αρχή. Τίποτα δεν μπορεί να ξαναρχίσει. Δεν μένω πια εδώ. Εδώ δεν είναι το σπίτι μου και εσύ δεν είσαι ο άντρας μου. Δεν πας πουθενά. Μη μ' ακουπάς. Σας παρακαλώ, κύριε Αργύρη. Αφήστε για ηλία, ψέμα. Φύγε από τη μέση. Συγγνώμη. Έχεις να πας πουθενά. Φύγε, ηλία. Φύγε, σου λέω, ρε. Φύγε. Θα μπορούσα να σε χτυπήσω κι εγώ. Ποιον απειλείς, ρε. Μάζεψε τα και δίνα. Τώρα. Εδώ η ζωή μου άγιασε.